Γεια σας! Είμαστε οι Love Lovers. Εγώ είμαι η Χριστίνα. Και εγώ είμαι η Νατία. Και το συγκεκριμένο βίντεο είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένες γι' αυτό. Που το σκεφτήκαμε πριν από 5 λεπτά. Όχι, εντάξει. Πριν από. Το θέλαμε πάρα πολύ. Τέταρτο. Ναι, το θέλαμε πάρα πολύ να κάνουμε κάτι τέτοιο. Και θα ξανακάνουμε και κάτι τέτοιο. Ναι, όμως δεν ξέραμε πότε και τι. Οπότε πριν 20 λεπτά νομίζω. Ναι. Ναι, κλείσαμε. Πριν από 20 λεπτά αποφασίσαμε το τι θα γίνεται. Τέλος και πάντων. πιστεύουμε θα είναι πολύ ωραίο. Αποφασίσαμε να κάνουμε μια σειρά. Ναι. Δηλαδή θα είναι βίντεο, κάθε βίντεο θα είναι ένα ξεχωριστό επεισόδιο μια σαν να λέμε σειρά. Ξέρω εγώ με 3 επεισόδια, με 5 επεισόδια. Ναι. Θα δείξει. Αυτή τη φορά θα είναι 4 επεισόδια. Σε κάθε επεισόδιο θα είναι κάτι διαφορετικό. Βασικά δεν θα είναι κάθε εβδομάδα, δηλαδή δεν θα ανεβάζουμε κάθε εβδομάδα από ένα επεισόδιο. Οπότε έτσι να σα αφήσουμε και λίγο σε Ναι, αγωνία. εντάξει, εννοείται. Καλά, τρομερή αγωνία, δεν το Τέλος πάντων. Οπότε πάμε να το δούμε. Και ναι, αυτά δεν σας λέμε τίποτα για να το δείτε. Είναι έκπληξη. Πάμε. Πάμε. Και είδες εδώ. Ναι, καλό. Α, τι σου δείξα, περιμένω. Ναι, τι. Κοίτα. Αν μπεις εδώ. Να το. Τέλειο. Έχει πολύ πλάκα. Κορίτσια, πηγαίνετε στην αποθήκη να πάρετε μία λάμπα. Έλα ρε μαμά. Δεν μπορείς να πας μόνος σου, βαριέμαι. Έλα ρε, έλα για παρέα. Όχι, θα κάτσω εδώ, θα σε περιμένω. Έλα, Πόση ώρα να ρε, πας να μου, πάρεις έλα, μία. έλα, θα έχει πλάκα. Κάτσε να βάλω παπούτσια. Αχ, εγώ. Το πάω έτσι. Πάμε. Θα βάλω το κλειτό στην τσέπη, καλέ. Πρέπει να είναι από εκεί. Αλήθεια, από εκεί. Δεν έχω ξανάρθει κιόλας. Όχι, δεν το είναι, εντάξει. Αυτή νομίζω είναι, δεν είμαι σίγουρη. Μήπως θα είναι αυτή. Εντάξει. Εντάξει. Μπες. Πώς θα περάσουμε από εδώ πέρα? Και πώς θα βρούμε τη λάμπα. Κάτσε, θα πες. Παναγία, το πες. Εντάξει. Έλα, φεύγει το χέρι. Παναγία μου. Πέρασα. Ελπίζω να μην έχει μόνο κανένα ζωήθεια. Όχι. Καμιά κατσαρίδα. Δεν ξέρω με λίγη κατσαρίδα. Λοιπόν, έλα, ξεκινά. Γιατί ήρθα εγώ εδώ πέρα. Γιατί στο ζήτησα. Θα ψάξω από εδώ. Ναι. Νομίζω μήπως είναι η λάμπα εδώ. Όχι, όχι. Όχι. Γιατί έκλεισε η πόρτα. Εντάξει, μήπως είναι από τον αέρα. Βενετία! Τι έγινε! Χριστίνα, αυτό δεν είναι τυχαίο. Γιατί έγινε αυτό, Βενετία! Δεν ξέρω. Άνοιξε το κινητό σου. Να ανάψουμε ένα φακό! Δεν έχω σήμα. Έχεις σήμα. Δεν ξέρω, έχω μεγάλο κωδικό, περίμενε. Ούτε έχω σήμα! Άνοιξε το φακό, το φακό. Τι θα κάνουμε! Δεν ξέρω. Τι θα κάνουμε! Είμαστε κλωβισμένοι σε μια αποθήκη! Σταμάτα. Πρέπει να έχουμε ψυχραιμία, εντάξει. Τι ψυχραιμία μου λες, Βενετία! Έχει κατάλαβα σε τι κατάσταση βρισκόμαστε. Κάτσε να δούμε αν ανοίγει η πόρτα, περίμενε. Δεν ανοίγει. Δεν ανοίγει! Γιατί δεν ανοίγει! Ψάξε. Πού τα κλειδιά! Τα κλειδιά της αποθήκης! Είναι έξω. Γιατί είναι έξω! Γιατί δεν το σκέφτηκα, θα κλειδωνόμαστε εδώ μέσα. Λοιπόν, κοίτα. Ψάξε να βρούμε κάτι σαν μεγάλο, βαρύ. Σταμάτα, Χριστίνα, να κάνεις έτσι. Κάτι μεγάλο, βαρύ και σαν κλειδί, δεν ξέρω εγώ τι. Κάτι να ανοίξουμε την πόρτα. Με τι να ανοίξουμε την πόρτα! Κάτι, δεν ξέρω. Ψάξε. Όχι. Έχει ένα κουτί εδώ. Τόσο κουτιά εδώ πέρα, Χριστίνα. Ναι, αλλά αυτό φαίνεται διαφορετικό από τα άλλα. Άνοιξε το. Έλα, φέρε το εδώ στο τραπέζι, γιατί. Άου. Πώς... Έχει ένα γράμμα. Εδώ μέσα υπάρχουν και 3 κλειδιά. Χριστίνα,
Χριστίνα. Βαρετή, υπάρχουν 3 κλειδιά εδώ πέρα. Ποιο κλειδί στο γράμμα? Μήπως μπορώ να ανοίξω την αποθήκη. Τι. Κορίτσια, Χριστίνα και Βενετία, βρίσκεστε εδώ γιατί είστε οι εκλεκτές. Είναι αυτό. Από πού ακούγεται αυτή η φωνή? Μέσα στο κουτί βρήκατε 3 κλειδιά. Αυτά θα σας χρησιμεύσουν στο ταξίδι σας. Τώρα θα σας αφήσω να βγείτε από την αποθήκη, όμως θα σας οδηγήσω εκεί που θέλω εγώ. Τα φώτα. Κάτσε να σβήσω το φακό. Σβήστο να. Τι θα κάνουμε, Βαρετή, τι ήταν αυτά που έλεγε το γράμμα? Χριστίνα, δείξε, πρώτο κουτί. Ωχ, Τι. βρήκα τη λάμπα. Δεν μας παρατάζει, Χριστίνα. Πόρτα. Πάμε. Η λάμπα τι να την κάνω? Κράτα το τι, ξέρω εγώ. Την αφήνω εδώ. Με την έπαιζαν τόσο πολλά, δεν θα ασχοληθώ και με τη λάμπα. Κάτι θα σκοτωθώ. Πού είμαστε? Σας οδήγησα εκεί που ήθελα. Τώρα πάρτε ένα κλειδί και ανοίξτε την πόρτα. Εκεί που θα μεταφερθείτε, θα έχετε να κάνετε μια δοκιμασία. Καλή επιτυχία. Πάρ' το κλειδί. Ποιο από όλα? Όποιο θέλουμε. Ναι, όποιο θέλετε.